Κοίτα, εδώ τα έχει πετάξει τα φρούτα. Νερό δεν έχουμε να πιούμε. Καθαρό ποτήρι, κοίτα εδώ. Πού είναι οι παντόφλες μου τώρα? 10 ώρες είμαι στο σπίτι, έχει πιάσει τα πόδια και δεν βρίσκω τις γαμμένες παντόφλες. Κάτω είναι οι παντόφλες στο σπίτι. Τι κάτω, ρε, πρέπει να πάω κάτω να τις πάρω. Αφού κάτω τις άφησες. Να πάω να τις πάρεις. Όλα εγώ πρέπει να τα κάνω εδώ μέσα. Πραγματικά θα τα παρατήσω όλα και θα σκοτώ να φύγω. Για μένα και να το θυμηθείς. Έτσι θα τα παρατήσεις. Εγώ φταίω που σε παντρεύτηκα, καμάτα. Ήθελα να είσαι να πω σε βρήκα. Ναι, εκεί που σε βρήκα κι εγώ. Πού? Στα τυροκαριδάκια. Στα βρακουλίνια μήπως? Ίσως. Τα φώτα ανοιχτά δεν τα αφήνεις. Ναι, έτσι, εγώ τα πληρώνω. Ο πατέρας τα πληρώνει. Να δούμε τι άλλο θα μου ζητήσει σήμερα που έχω τόσες δουλειές. Πραγματικά. Τις βρήκες, Μπράβο. Να τη συνέχισε τώρα με τη σκάλα γιατί θέλω να ανέβω κιόλας. Να ανέβεις, στέγνωσες σκάλα. Τι στέγνος, θα τα πατήσω και μετά θα μου πεις ότι εγώ φταίω που έχεις παρθυμασία στο σπίτι. Βγάλε τα παπούτσια σου, γι' αυτό σου έφερα τις παντόφλες. Ωραία, άμα έχεις παρθυμασία, δεν φταίω εγώ. Σου είπα χθες το βράδυ να μην ανάψεις το τζάκι και δεν με άκουσες και έχει γεμίσει όλο το σπίτι στάχτες, ποιος θα τα καταρρύψει. Τι πετάς την κουτάρα κάτω και να γελάς, το κάνεις.